Και έρχομαι τώρα σε αυτό το θέμα το οποίο πάλι ήρθε στο προσκήνιο. Σήμερα έχουμε και έτσι, με έναν πόλεμο ανακοινώσεων, τον πόλεμο το βάζω εντός εισαγωγικών, για την αξιοποίηση του εγκαταλελειμμένου ακινήτου του πρώην στρατιωτικού νοσοκομείου Πατρών 409. Επανήλθε και η Δημοτική Αρχή της Πάτρας σήμερα και μάλιστα είπε το πρωτοφανές κατ' εμέ για ένα ακίνητο που δεν ανήκει στο Δήμο, ανήκει στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας και έχει το δικαίωμα να το δώσει όπου θέλει και να το αξιοποιήσει όπως θέλει, ότι δεν θα αφήσουμε, λέει, κανέναν επενδυτή ιδιώτη, λέει ο Δήμαρχος, να έρθει και να πάρει το ακίνητο. Ποιο ακίνητο? Του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας. Διάβασα στην εφημερίδα Πελοπόννησο τις απόψεις των δημοτικών αρχηγών, των επικεφαλής της αντιπολίτευσης, και μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση η τοποθέτηση του κυρίου Πέτρου Ψωμά, από τον οποίο ζήτησα να είναι κοντά μας για να το συζητήσουμε, και μάλιστα από ό,τι κατάλαβα παίρνει και μια πρωτοβουλία άμεση να πάει ο ίδιος στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, εκεί στην υπηρεσία που έχει την ακίνητη περιουσία, και να δει τι μπορεί να γίνει προς όφελος της πόλης. Τι κάνετε, κύριε Ψωμά? Είμαι καλά. Εσείς? Καλησπέρα και στους ακροατές. Να είστε καλά. Νομίζω ότι τα λέμε για πρώτη φορά μετά τις εκλογές εδώ στον Sky. Και είχαμε ξαναπεί για το τρένο. Είχαμε πει και για το τρένο, σωστά. Αλλά μόνο και μόνο η δική σας δημόσια τοποθέτηση ότι παραμένετε στις επάλξεις με τη δημοτική σας ομάδα, με τα στελέχη σας, με τα μέλη σας ως σπιράλ, θα μας δίνει τη δυνατότητα να καταγράφουμε κατά καιρούς και τις δικές σας απόψεις. Τι εννοεί ο Δήμαρχος Πατρέων? Μάλιστα, επαυξημένη, μιας και μου δίνετε την ευκαιρία να το πω, εμπλουτισμένη, με πολύ φρέσκο αίμα, με πολλά νέα μέλη. Δεν εννοώ μόνο τους υποψήφιους της τελευταίας στιγμής, αλλά και καινούρια μέλη που έχουν έρθει στην παράταξη. Έχουμε και τις εσωτερικές μας διαδικασίες μέχρι τα τέλη του χρόνου και το σπιράλ δυναμώνει. Και θα είναι παρόν στην κοινωνία και στο Δημοτικό Συμβούλιο και σε όλα τα νομικά πρόσωπα που ελπίζω να είναι πολλά και στην επόμενη θητεία, γιατί ξέρετε ότι πάμε για συγχωνεύσεις που μας βρίσκουν αντίθετους. Ειλικρινώς σας εύχομαι καλή θητεία και καλό υπόλοιπο και ενδυνάμωση και όλο και πιο επαυξημένα ποσοστά υπέρ της δημοτικής σας παράταξης. Πρέπει να πω στο ακροατήριο, γιατί το πιστεύω, ότι μέσα από τη δράση σας στην θεσμική και την προηγούμενη τετραετία πραγματικά αντιλήσαμε πολλά ενδιαφέροντα στοιχεία, προτάσεις σας, σκέψεις σας, παρεμβάσεις για τρέχοντα θέματα της πόλης. Έρχομαι στο προκείμενο. Τι σημαίνει? Ευχαριστώ πολύ. Θα συνεχίσουμε να δίνουμε τροφή. Και ένα παράδειγμα, το συγκεκριμένο θέμα το οποίο θίγεται και το οποίο αναδείχθηκε και με ένα έγκριτο ρεπορτάζ στην εφημερίδα Πελοπόννησος. Θέλω όμως να το θέσω τόσο ομά. Πώς βγαίνει ο Δήμαρχος και λέει, όταν μάλιστα αφήνονται υπονοούμενα για τη Δημοτική Αρχή, ότι υπήρχαν ιδιώτες επενδυτές, είτε να κάνουν το 409 ιδιωτικό νοσηλευτήριο, γυροκομείο, φοιτητικές εστίες, και λέει όχι, δεν θα επιτρέψω ιδιώτη επενδυτή. Πού? Σε ένα κίνητο που δεν ανοίξει στο Δήμο. Αυτή η ερώτηση λοιπόν πρέπει να απευθυνθεί στον ίδιο το Δήμαρχο, που νομίζω ότι και κατόπιν της σημερινής ανακοίνωσης της Δημοτικής Αρχής χρήζει απάντησης. Για μας είναι σαφές. Ο Δήμαρχος έχει δύο ιδιότητες. Η μία είναι του κομματικού στελέχους. Και ως κομματικός στέλεχος δικαιούται και να παρεμβαίνει και να έχει θέση και να αποφασίζει για κινητοποιήσεις ή να συμμετέχει σε αυτές. Η άλλη του ιδιότητα όμως που μας αφορά πολύ και που οι πατρινοί του δώσανε νοπή εντολή πρόσφατα να συνεχίσει να την κατέχει, είναι η ιδιότητα του Δημάρχου. Ως Δήμαρχος λοιπόν, εάν μπαίνει εμπόδιο στην αξιοποίηση ενός ακινήτου που δεν ανήκει στο Δήμο, οφείλει να έχει αντιπρόταση. Γιατί αν δεν υπάρχει από το Δήμο Πατρέων, και Δήμος Πατρέων είναι οι δημότες, εκπροσωπούνται από το Δήμαρχο αλλά και από τις δημοτικές παρατάξεις και από το Δημοτικό Συμβούλιο. Αν δεν υπάρχει αντιπρόταση, αν δεν υπάρχει κάτι συγκεκριμένο, τεκμηριωμένο και υλοποιήσιμο, έτσι, λογικό, ρεαλιστικό, να προταθεί στην εταιρεία αξιοποίησης ακινήτων της Εθνικής Άμυνας, των ενόπλων δυνάμεων, τότε το να μπαίνει εμπόδιο νομίζω είναι κατά και των δημοτών. Δηλαδή γυρίζει να είναι εις βάρος της τοπικής μας κοινωνίας και της αχαϊκής πολιτείας, γιατί από αυτές τις τρεις χρήσεις που είναι κάποιες ενδεικτικές, που μάλλον καταλαβαίνω ότι υπάρχουν ενδιαφερόμενοι. Εννοώ το νοσηλευτήριο, εννοώ τη φοιτητική εστία, εννοώ το γυροκομείο. Από αυτές τις χρήσεις μόνο ωφελούμενοι και ευεργετημένοι θα βγαίνανε, και οι πατρινοί και οι κάτοικοι των γύρω περιοχών. Γιατί το εχθρευόμαστε ένα τέτοιο σενάριο? Έχουμε κάτι άλλο να αντιπροτείνουμε? Αν έχει να αντιπροτείνει κάτι ο Δήμος, ρεαλιστικό, που μπορεί να το υλοποιήσει, τότε πρέπει πράγματι να εμφανιστεί ως ενδιαφερόμενος και να συζητήσει, και είμαι σίγουρος ότι οι όροι θα είναι καλύτεροι και θα είμαστε και εμείς δίπλα.
στο Δήμαρχο να διεκδικήσουμε και να αξιοποιήσουμε αυτό το ακίνητο, το οποίο το να μένει αναξιοποιητό, το να ρημάζει ένα τόσο μεγάλο ακίνητο με τέτοια ιστορία σε τέτοιο σημείο της πόλης, είναι πραγματικά κρίμα. Ναι, την ώρα που εσείς λέτε αυτά, να θυμίσω στον κόσμο, γιατί κανείς δεν είναι υποχρεωμένος να παρακολουθεί τα μέσα ενημέρωσης, ότι επανήλθε σε έναν δημόσιο διάλογο, να το πω έτσι, το θέμα του 409, μετά από μια πολύ περίεργη δήλωση του κ. Δημάρχου χθες στην εφημερίδα Πελοπόννησος, που λέει τι να το κάνω το ακίνητο. Ας το αναλάβει, λέει, η 6η υγειονομική περιφέρεια. Οπότε, κύριε Ψωμά, τι να το κάνει ο Δήμος το ακίνητο? Τότε γιατί μπαίνει εμπόδιο? Έχει τόσα θέματα να λύσει αυτός που κατέχει το αξίωμα Δήμαρχος Πατρέων σήμερα, που καλό είναι να ασχολείται με τα του Δήμου και όχι να μπαίνει και σε ξένα χωράφια. Καταλαβαίνω ότι είναι ένα ακίνητο εντός των ορίων του Δήμου μας. Αλλά το να υποδεικνύουμε σε άλλους, και ένας Δήμος ο οποίος ξέρουμε καλά, και ο ίδιος ο Δήμαρχος το έχει πει, ότι τα του οίκου του δεν μπορεί να φροντίσει. Να πω το πρόσφατο θέμα που προέκυψε, μάλλον είναι διαχρονικό, αλλά πρόσφατα προκύψαν συγκεκριμένα στοιχεία για τη μη δυνατότητα του Δήμου να κρατήσει κάποιους συμβασιούχους. Άρα όταν υπάρχουν οικονομικά ζητήματα σοβαρά σε ένα Δήμο, υποθέτω υπάρχουν αντίστοιχα και στα Υπουργεία. Οπότε το να υποδεικνύει αντιπολιτευόμενος ο Δήμαρχός μας χωρίς να έχει κάτι συγκεκριμένο να πει και να υποδεικνύει σε άλλους να αξιοποιήσουν, και τη στιγμή που υπάρχουν συγκεκριμένοι ενδιαφερόμενοι, διαβάζουμε, πραγματικά είναι, θα ξαναπώ, εναντίον των δημοτών. Γιατί το να φτιαχτεί μια καινούρια δομή και να αξιοποιηθεί αυτό το ακίνητο, δεν θα πω ό,τι και αν γίνει, αλλά αυτά τα τρία σενάρια είναι και τα τρία ευεργετικά, είτε για φοιτητές, είτε για ηλικιωμένους, είτε για ασθενείς. Δεν θέλουμε αυτές τις ομάδες της τοπικής κοινωνίας που είναι πολυπληθείς και που έχουν ανάγκες να τις εξυπηρετήσουμε. Ένας ιδιώτης λοιπόν, μαθαίνω ότι θα μπορούσε να νοικιάσει το ακίνητο, έτσι, γιατί δεν το αγοράζει, δεν το παίρνει στην ιδιοκτησία του, το νοικιάζει για κάποιο χρόνο, το αξιοποιεί, το καλοποιήσει, εξακολουθεί να μένει στο ελληνικό δημόσιο σαν ακίνητο και προσφέρονται κάποιες υπηρεσίες. Εμείς είμαστε υπέρ. Εκτός, ξαναλέω, αν υπάρχει μία σοβαρή εναλλακτική από την πλευρά του Δήμου, που τότε δικαίως δεν μπαίνει εμπόδιο, αλλά πάει και προτείνει το τι διαφορετικό μπορεί να γίνει από πλευράς Δήμου. Ναι. Αλλά τη στιγμή που έχουμε μια σειρά από αναξιοποίητα ακίνητα του Δήμου Πατρέων, εγώ πρόσφατα, χτες μόλις, επισκέφτηκα ένα ακίνητο που υπάρχει στη Δημοτική Ενότητα Παραλίας, το οποίο παλιά λειτουργούσε για το βοήθεια στο σπίτι και για μια σειρά από υπηρεσίες, το οποίο όχι μόνο είναι κλειστό, αλλά ρημάζει στην πλατεία, στις εργατικές κατοικίες. Ναι. Είναι εκεί δίπλα το σχολείο, στο οποίο τοποθετήθηκα και διδάσκω και το βλέπω κάθε μέρα. Είναι ένα από τα ακίνητα. Υπάρχει το ακίνητο στην Παπαφλέσσα που είναι η οικία Σόκαρη, το έχουμε ξανά αναδείξει. Και μια σειρά από ακίνητα που ο Δήμος τα έχει στην κατοχή του και δεν μπορεί να τα αξιοποιήσει. Και τι ζητάει τώρα? Να μην αξιοποιηθεί και ένα άλλο ακίνητο το οποίο δεν το κατέχει και δεν έχει και πρόταση συγκεκριμένη τεκμηριωμένη να το αξιοποιήσει. Ναι. Πραγματικά δηλαδή με την ιδιότητά του ως Δήμαρχος μπαίνει εμπόδιο σε μια τοπική ευκαιρία. Ναι. Φρονώ ότι δεν θα τα αφήσετε έτσι. Δηλαδή, αν υιοθετήσει η αντιπολίτευση και εσείς και ο κύριος Αϊβαλής και ο κύριος Βόλης και οι παρόντες θεσμικά λειτουργούντες στο παρόν Δημοτικό Συμβούλιο, αν το υιοθετήσετε, σημαίνει ότι ο Δήμος τι να το κάνει, που λέει και ο κύριος Πελατίδης, εσείς είστε της άποψης ότι κάτι πρέπει να το κάνει, άρα θα πάτε στο Υπουργείο και θα έρθετε μετά στο Δημοτικό Συμβούλιο να καταθέσετε πρόταση τι μπορεί ο Δήμος να συνεισφέρει στην αξιοποίηση αυτού του ακινήτου. Θα ήταν καλό να είχαμε εικόνα των οικονομικών του Δήμου, που δεν έχουμε πλήρη, για να μπορούμε να ξέρουμε τι δυνατότητες υπάρχουν. Και των αναγκών επίσης. Απ' την άλλη, να μην κρυβόμαστε. Η νέα ισορροπία στο Δημοτικό Συμβούλιο που θα ισχύσει από την πρωτοχρονιά και μετά δεν επιτρέπει και πολλά στην αντιπολίτευση. Ακόμα και αν σε πολλά από τα θέματα ομονοούμε, συμφωνούμε και μπορούμε να υπάρξουμε ενωμένοι. 17 ψήφους στις 43 θα έχουμε στο Δημοτικό Συμβούλιο. Άρα για τα επόμενα 5 χρόνια, με τις ισορροπίες που οι πατρινοί στις εκλογές δημοκρατικά αποφάσισαν να έχουμε, ναι, μπορούμε να φέρουμε προτάσεις, αλλά χωρίς τη σύμφωνη γνώμη του Δημάρχου και της Δημοτικής Αρχής, μάλλον του Δημάρχου, γιατί η Δημοτική Αρχή το ξέρετε καλά εσείς δημοσιογραφικά παρακολουθώντας το, και οι περισσότεροι συνδημότες μας πιστεύω, ότι ό,τι ο Δήμαρχος προτείνει γίνεται αποδεκτό από σύσσωμη τη δημοτική του ομάδα. Οπότε
Ναι, μεν θα φέρουμε προτάσεις και σαφώς και δεν θα καταθέσουμε τα όπλα, αλλά ρεαλιστικά επί 5 χρόνια είτε ο Δήμαρχος θα πάρει πρωτοβουλίες, είτε θα αποτελεί εμπόδιο σε οτιδήποτε αναπτυξιακό. Γιατί αν διαβάσετε προσεκτικά και τη σημερινή ανακοίνωση. Τι θα κάνετε τώρα επί του ζητούμενου? Εγώ θα κάνω επαφές, όπως ακριβώς το είπατε, και με το Υπουργείο, αλλά θα φροντίσω και από το Δήμο να πάρω τις απαντήσεις στα ερωτήματα που έθεσα. Ποια είναι η πρότασή τους? Γιατί αν δεν υπάρχει αντιπρόταση από την πλευρά του Δήμου, τότε καλό είναι να επιτρέψουμε την εταιρεία αξιοποίησης να προχωρήσει στη διαδικασία που έχει επιλέξει, ώστε αυτό το ακίνητο να αξιοποιηθεί από όποιον ήθελε αποκτήσει. Ναι. Τώρα, αν έρθει αύριο, γιατί έρχεται, λένε από το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, η ώρα της επαναπροκήρυξης αυτής της εκδήλωσης ενδιαφέροντος της προσδοκόμενης από κάποιον που θα το πάρει, θα το φτιάξει, θα το αξιοποιήσει, θα το λειτουργήσει κάπως. Έχετε κάποια κατεύθυνση? Δηλαδή, αν έρθει ένας ιδιώτης και πει ότι εγώ θέλω να το κάνω φοιτητικές εστίες ή θέλω να το κάνω γυροκομείο ιδιωτικό ή νοσοκομείο ιδιωτικό, για παράδειγμα, θα πείτε όχι? Έχετε κάτι άλλο στο μυαλό σας που θα αφορά ίσως τη λειτουργία της πόλης και τα συμφέροντά της περισσότερο? Εμείς στο πρόγραμμά μας είχαμε πολύ συγκεκριμένα πράγματα καταθέσει για αξιοποίηση ήδη υπαρχουσών δημοτικών ιδιοκτησιών. Ναι. Θα μπορούσε δηλαδή ένα τέτοιο ακίνητο να γίνει μουσιοπόλης. Θα μπορούσε να γίνει μια βάση του καρναβαλικού πάρκου όπως το είχαμε φανταστεί. Θα μπορούσε να γίνει μια κοινωνική δομή, για να πάμε και στα της υγείας, γιατί πραγματικά δεν πρέπει να σεβαστούμε και το παρελθόν χρήσης του ακινήτου, που θα μπορούσε να είναι αυτό που είχαμε ορίσει σαν δομή φροντίδας ασθενών τελικού σταδίου. Το είχαμε προτείνει για το Παναχαϊκό, για την εγκατάσταση εκεί του σανατόριου, αλλά θα μπορούσε κάλλιστα να γίνει και στο 409. Αλλά ως πατρινός πολίτης και ως επικεφαλής παράταξης, αυτά τα βάζω προτεραιότητες, εάν υπάρχουν οι δυνατότητες και οι συμμαχίες, έτσι ώστε να βρεθούν και οι πόροι, οι οικονομικοί και οι ανθρώπινοι που θα το λειτουργήσουν. Αλλιώς και οι 3 προτάσεις που διαβάζω ότι υπάρχουν με βρίσκουν σύμφωνο. Ναι. Άρα λέτε ότι η αντιπολίτευση ανάμεσα σε αυτήν και εσείς δεν πρέπει το θέμα να το αφήσει. Άρα δεν προσυπογράφετε την ομή δήλωση του κυρίου Δημάρχου, του κυρίου Πελετίδη, να το κάνω τι? Δεν το προσυπογράφετε? Έχει βέβαια. Εμπόδιο σε οτιδήποτε αναπτυξιακό, πόσο μάλλον κοινωνικά ωφέλιμο για τους δημότες θα μπούμε εμείς που θέλουμε το καλό των πατρινών? Ο κύριος Δήμαρχος, το διευκρινίζω, με την άλλη του ιδιότητα εχθρεύεται αυτή την προοπτική. Με την κομματική του ιδιότητα και την ιδεολογία του. Όχι ως Δήμαρχος. Δηλαδή, πού νοείται Δήμαρχος να μπαίνει εμπόδιο για μια τέτοια αξιοποίηση? Δεν θα γινόταν πουθενά άλλο στην Ελλάδα. Γίνεται στην Πάτρα, γιατί η προτεραιότητα του Δημάρχου μας, και βέβαια υπερψηφίστηκε γι' αυτό, θα το ξαναπώ και θα το λέω συνέχεια, έτσι, γιατί δημοκρατικά εξελέγει αφότου έθεσε όχι μόνο τις προτεραιότητές του και την ιδεολογία του, αλλά και την πρακτική του επί 9 χρόνια. Οι πατρινοί λοιπόν επέλεξαν το Δήμο να τον εκπροσωπεί ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μια ιδεολογία η οποία μπαίνει εμπόδιο αυτή τη στιγμή σε μια τέτοια αναπτυξιακή προοπτική και δυστυχώς θα μπει και σε άλλες. Εμείς είμαστε υπέρ του να αξιοποιηθεί το ακίνητο. Ας συζητηθεί. Μάλιστα. Μένουμε σε τούτα. Νομίζω ότι είναι ξεκάθαρος ο λόγος σας επί του ζητουμένου. Κύριε Ψωμά, καλή δύναμη. Θα τα πούμε και πάλι. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Γεια σας. Sky 89,4